Γιατί δεν είναι μόνο τα παιδιά εδώ. Ναι. Οι κάτοικοι της όχι, περιοχής. βέβαια, Εδώ βέβαια. λέει ένας φίλος, τα νέα διόδια στη Θεσσαλία, Λάρισα, σύνολο είναι 5 ευρώ στα 150 χιλιόμετρα. Μήπως είναι πολλά. Πολλά είναι. Είναι λίγα, είναι. Πάμε, κύριε Υπουργέ, λοιπόν, καλημέρα. Τα ακούσατε από τους κατοίκους, νομίζω, όλα τα αιτήματα, τα έχουμε ξανασυζητήσει. Τελικά, τι θα πει το Υπουργείο, τι λύση μπορείτε να δώσετε? Έχετε έρθει και σε κάποια συνεννόηση με την εταιρεία? Καλημέρα πρώτα. Καλημέρα. Να πω πως κατανοώ τις αντιδράσεις και τη διαφωνία του κόσμου, γιατί πράγματι τα διόδια είναι ήδη πυκνά και ακριβά. Σημειώνω ότι με βάση τη συμβάση του 2007, με τις οποίες κατασκευάζονται οι αυτοκινητόδρομοι αυτοί, ανακατασκευάζεται μάλλον το τμήμα αυτό και κατασκευάζεται από τα διόδια αυτά η αιώνια οδός στη Δυτική Ελλάδα μέχρι την Ήπειρο. Θα έχουμε με βάση τη σύμβαση του 2007 δύο ακόμη αυξήσεις, έτσι είναι προγραμματισμένα, μία μέσα στο 10 και μία αρχές του 11. Τότε σχεδόν θα φτάσουμε σε έναν διπλασιασμό περίπου των διοδίων όπως τα ξέρουμε σήμερα. Εμείς λοιπόν και ως αντιπολίτευση το έχουμε πει, το τονίσαμε και στις προγραμματικές δηλώσεις και δουλεύουμε γι' αυτό, πως θα μειώσουμε αυτά τα διόδια, γιατί πέραν αυτού που αναφέρθηκε ότι οι οδικοί αυτοί άξονες κατασκευάζονται κυρίως με ιδιωτική χρηματοδότηση τραπεζών και των κατασκευαστών, έχουν μέσα ενσωματωμένο και ένα φόρο, τοπικό φόρο, υπέρ του δημοσίου. Η απάντηση της κυβέρνησης το 2007 στο ερώτημα γιατί βάλατε, για πρώτη φορά δεν υπάρχει πουθενά στην Ελλάδα αυτός ο φόρος, είπε πως η επόμενη γενιά δημοσιονέργων στην Ελλάδα θα γίνει από αυτό το φόρο, γιατί δεν θα υπάρχει πέμπτο κοινωνικό πλαίσιο στήριξη. Εμείς διαφωνούμε με αυτή την αντίληψη, είναι απολύτως νεοφιλελεύθερη. Άρα λοιπόν από εκεί θα μειώσετε, κύριε Υπουργέ, από αυτό το κομμάτι? Λοιπόν, εμείς ετοιμάζουμε ένα σχέδιο. Ναι. Και είμαστε στην τελική φάση της διαμόρφωσης, γιατί από το πρώτο 24ωρο που πήγαμε στο Υπουργείο ξεκινήσαμε την δουλειά αυτή και την προετοιμασία για να αφαιρεθεί αυτός ο φόρος, ο οποίος μετά το 2015 ξεπερνά το 50% της σύσπραξης από τους ιδιώτες των διοδίων. Όπως είπα, έτσι τα διόδια θα πέσουν πάρα πολύ. Αυτό είναι το πρώτο που θα κάνουμε. Βεβαίως είναι μια διαπραγμάτευση, όπως καταλαβαίνετε, πάρα πολύ σύνθετη και δύσκολη. Απέναντι είναι 15 τράπεζες ελληνικές και ξένες και περισσότερες από 15 κατασκευαστικές εταιρείες που συγκροτούν αυτές τις κοινοπραξίες. Θα το πετύχουμε όμως, είναι επιλογή μας, το έχει τονίσει και ο Πρωθυπουργός. Απλώς, όπως το τόνισα, δεν είναι απλή αυτή η διαπραγμάτευση, αφορά και τους 5 αυτοκινητόδρομους, δεν αφορά μόνο την περιοχή των Αφιδνών ή των άξονων. Όμως, κύριε Υπουργέ, αν μου επιτρέπετε, οι κάτοικοι θέτουν και ένα άλλο θέμα. Σου λέει δεν μπορεί να είμαστε στην ίδια μας την πόλη και να μπαινοβγαίνουμε και να πληρώνουμε διόδια για να πάω στο φροντιστήριο, για να πάω να ψωνίσω, να πάω στο σούπερ μάρκετ, να πάω από εδώ και από εκεί. Αυτό είναι επίσης ένα άλλο θέμα σημαντικό. Ακριβώς. Το δεύτερο θέμα που είναι επίσης σημαντικό είναι ότι είχε δεσμευτεί τότε η κυβέρνηση ότι θα κατασκευάσει το συμπληρωματικό, το παράπλευρο δίκτυο, για να έχουν ακριβώς τη δυνατότητα στις τοπικές μετακινήσεις οι κάτοικοι, γιατί έχουν απόλυτο δίκιο, να μην πληρώνουν διόδια. Δυστυχώς δεν έχει κατασκευαστεί. Εδώ λοιπόν περιμένουμε και τις αλλαγές στις περιφέρειες. Θα δώσουμε προτεραιότητα και με χρήματα του Υπουργείου Υποδομών αλλά και των περιφερειών, και εδώ έχουμε καλέσει και τους νομάρχες και τους δημάρχους από κοινού να κατασκευάσουμε πολύ γρήγορα αυτό το συμπληρωματικό δίκτυο, ειδικά σε μερικές περιοχές όπως είναι η βορειοανατολική. Ώστε να μετακινούνται οι κάτοικοι χωρίς να πληρώνουν. Ακριβώς. Και τρίτον, αυτό που θέλω να πω, επίσης είναι σημαντικό, προγραμματίζουμε μέσα στη διαπραγμάτευση να ζητήσουμε να σταματήσουν να υπάρχουν οι μπάρες για τα διόδια, να είναι ηλεκτρονικά, ώστε να μην υπάρχουν μπάρες και να έχουν τη δυνατότητα στις τοπικές μετακινήσεις οι αποδειγμένα κάτοικοι των περιοχών να έχουν ακόμη περισσότερο μειωμένα διόδια ή να μην πληρώνουν καθόλου για τις μικρές αποστάσεις. Σε όλα αυτά που λέτε, τι χρονοδιάγραμμα βάζετε, κύριε Υπουργέ? Το χρονοδιάγραμμα που έχουμε βάλει, και όπως είπα είναι σύνθετο το γεγονός, δεν είναι εύκολη διαπραγμάτευση, έχει κυρωθεί με νόμο στη Βουλή, είναι αρχές του 2010. Αρχές του 10. Μάλιστα, νομίζω ότι δεν είναι μακρινό το διάστημα αυτό. Ναι. Είναι κοντινό. Μια κουβέντα να ακούσουμε, Τζούλιο, από τους ανθρώπους εκεί. Άκουσαν τον Υπουργό. Καταρχήν, καλημέρα. Μένω στον Οροπό και δουλεύω στην Αθήνα. Αυτό σημαίνει για μένα είναι γύρω στα 1.200 ευρώ το χρόνο σε διόδια, μόνο για να πάω στη δουλειά μου ή να πάω στην εφορία ή στην ομαρχία. Αντιλαμβάνεστε το κόστος αυτό για έναν εργαζόμενο των 700 ευρώ να δίνει τουλάχιστον 2 μισθούς από το χρόνο αυτή τη στιγμή, γιατί την επόμενη χρονιά με τον διπλασιασμό που θα υπάρχει, ακόμα και με τη μικρή περικοπή του φόρου που είπατε, σημαίνει το εξής, ότι αν τώρα δίνουμε 4 ευρώ,
του χρόνου με το διπλασιασμό θα είναι 8, η μείωση του φόρου μπορεί να είναι 1-2 ευρώ, πάλι θα είναι 3 ή 4 μισθοί το χρόνο από έναν εργαζόμενο. Αυτό είναι παράλογο. Το αντιλαμβάνεστε. Και φυσικά αντισυνταγματικό να πληρώνουμε εμείς έναν δρόμο που θα γίνει αντιρρίου Ιωαννίνων και όχι για την διόρθωση, επιδιόρθωση του εθνικού δικτύου που εμείς περνάμε. Για τα 500 μέτρα αυτά που κάνουμε από τον κόμβο αυτό μέχρι τα διόδια, όπως βλέπετε, πληρώνουμε τα ίδια λεφτά με το να διαλέψουμε μέχρι, ας πούμε, μέχρι τα Ινόφυτα ή μέχρι τα Θήβα. Αυτό είναι παράλογο. Είναι άδικο. Έχετε δίκιο. Από ό,τι ακούσατε πάντως, ο Υπουργός το αναγνωρίζει. Είναι απόλυτα σαφές. Χαιρόμαστε βεβαίως που το αναγνωρίζει ο Υπουργός, αλλά θέλουμε να δούμε και πράξεις και έργα. Η αγανάκτηση των κατοίκων εδώ έχει φτάσει στο απόγειό της. Και όσο η εταιρεία σκληραίνει τη στάση της, τόσο θα σκληραίνουμε και εμείς τη στάση μας. Οι κινητοποιήσεις θα συνεχιστούν. Είναι πάνδημη και παλαϊκή η συμμετοχή των κατοίκων εδώ της περιοχής, γιατί έχουν το δίκιο με το μέρος τους. Μάλιστα. Κύριε, ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Καλημερίζουμε, κύριε Μαντριώτη, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γεια σας, κύριε Υπουργέ. Είναι πάρα πολλά τα μηνύματα που έχουν έρθει για αντίστοιχα προβλήματα σε άλλες περιοχές. Και για αδικίες που γίνονται, βέβαια. Πριν 2 χρόνια σου λέει πλήρωνα 5 ευρώ διόδια για Κατερίνη. Σήμερα σχεδόν 13. Είναι τεράστιο το πόσο μ' άκουσε τηλεόραση. Και θα διπλασιαστεί μέσα στα επόμενα 2. Σκέψου τον άνθρωπο αυτόν τον καθημερινό πάει στη δουλειά του και πληρώνει 4 ευρώ πηγενέλα, που σημαίνει επί 20 μέρες σου λέω εγώ που δουλεύει 2-4-8, 80 ευρώ το μήνα, επί 12 μήνες θέλει 1000 τόσα ευρώ ο άνθρωπος για να πηγαίνει μόνο στη δουλειά του. Κόνο μου δεν το ξέρω ότι πληρώνουμε τα ΤΕΟ και στα ασφαλιστήρια συμβόλαια. Εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Ποια ΤΕΟ? Τα διόδια. Τα πληρώνουμε και στα ασφαλιστήρια. Πληρώνουμε, λέει, και ένα ποσοστό και στα ασφαλιστήρια συμβόλαια. Για το αυτοκίνητο. Για να το κοιτάξουμε. Το ασφαλιστήριο του αυτοκινήτου. Ναι. Πληρώνουμε και εκεί. Έτσι λέει. Αν είναι δυνατόν. Δεν το είχα υπόψη μου, παιδιά, να κοιτάξω το ασφαλιστήριο συμβόλαιο και αν έχει κάτσε να δούμε μετά. Σκίσω. Μα το δω, δηλαδή.